Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα, κυρίες και κύριοι, το οποίο σας παρουσιάσαμε τις προηγούμενες ημέρες και αφορά το ζήτημα των ΕΟΣ, των ειδικών οικονομικών ζωνών. Ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ο κύριος Άρης Γιαννακίδης, σήμερα είπε πως το πολιτικό σχήμα βεβαίως έχει αλλάξει. Είναι λοιπόν κατάλληλη στιγμή να επιδιωχθεί τις επόμενες ημέρες μαζί με τους βουλευτές του Εύρου και της Ροδόπης μια συνάντηση με τον Υπουργό Ανάπτυξης, προκειμένου να συζητηθούν τα ζητήματα που αφορούν τη δημιουργία της ΕΟΣ στη Θράκη. Αυτά ανέφερε μεταξύ άλλων στη σημερινή ραδιοφωνική εκπομπή του Δημήτρη Κολλιού στον Maximum FM, ο κύριος Γιαννακίδης, ο Περιφερειάρχης, σχολιάζοντας τις τελευταίες εξελίξεις μετά και τις επίσημες τοποθετήσεις για τις ΕΟΣ του Μητροπολίτη Αλεξανδρούπολης και του Δημάρχου της Αλεξανδρούπολης, του κύριου Λαμπάκη, σύμφωνα με τις οποίες και οι δύο άντρες τοποθετήθηκαν αρνητικά τελικά απέναντι στο ενδεχόμενο δημιουργίας ΕΟΣ στην περιοχή της Θράκης. Το ζήτημα των ειδικών οικονομικών ζωνών φαίνεται πως το προσεχές διάστημα θα απασχολεί όλο ένα και περισσότερο την κοινωνία της Θράκης. Μετά τις επίσημες τοποθετήσεις για τη δημιουργία ΕΟΣ στην περιοχή των Μητροπολίτη Αλεξανδρούπολης και Δημάρχου Αλεξανδρούπολης, οι οποίοι και εξέφρασαν την αντίθεσή τους σε αυτό το εγχείρημα, ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Άρης Γιαννακίδης μίλησε για το θέμα αυτό στον ραδιοφωνικό σταθμό Maximum FM και στον Δημήτρη Κολλιό και τόνισε μεταξύ άλλων πως ο προβληματισμός όλων είναι εύλογος. Επειδή συνομιλώ και με τους δύο και μια εξαιρετική συνεργασία. Ναι, ναι. Έτσι, ο προβληματισμός και των δύο, αλλά θέλει και ο προβληματισμός ολωνών μας. Ναι. Υφίσταται. Έτσι. Αλλά κυρίως ο προβληματισμός είναι σε σχέση με την πρωτοβουλία του Οικονομικού Φόρουμ. Όχι με αυτό τον εθνικό σχεδιασμό που θα κάνει η χώρα. Επαναλαμβάνω, πριν την προκήρυξη των εκλογών, ναι, υπήρχε μια παρέμβαση από το Κεντρικό Υπουργείο να υποβάλω το φάκελο στην Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Σωστό. Λοιπόν, τότε εγώ είπα, όχι, αυτό είναι αδιανόητο. Ο φάκελος θα υποβληθεί από την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης στο Εθνικό Κράτος, στο Υπουργικό Συμβούλιο, το οποίο μέσα από μηχανισμούς που έχει μπορεί να διασφαλίσει μια σειρά αποστρεβλώσεις. Mm-hmm. Άρα ο φάκελος θα υποβληθεί από τον Εθνικό Κράτος με την προσυπογραφή του Πρωθυπουργού της χώρας στην αρμόδια Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και το Εθνικό Κράτος έχει υποχρέωση τους προβληματισμούς και τις ανησυχίες που μας διέπει όλους μας να τις ελαχιστοποιήσει. Η περιφέρεια δεν έχει τέτοιες δομές, ναι, για να μπορεί να αντιμετωπίσει προβλήματα τα οποία αναφέρει ο κύριος Δήμαρχος ή ο Σεβασμιότατος. Σημερίζεστε αυτές τις ανησυχίες από ό,τι καταλαβαίνω. Νομίζω σε όλους υπάρχουν οι ανησυχίες. Δεν είναι κάτι εγκρυπτό. Ο κάθε υγιής μπορεί να κάνει μια σειρά από, ναι, από λογικούς συνειρμούς. Mm-hmm. Εξάλλου, έχω δημιουργήσει ένα συντονιστικό όργανο, κυρίως από τον επιμελητηριακό κόσμο, όπου έχει καταθέσει τις απόψεις του για το συγκεκριμένο εγχείρημα. Ο κύριος Γιαννακίδης ανέφερε πως τα δεδομένα μετά τις εκλογές έχουν αλλάξει και πως τώρα υπάρχει νέο πολιτικό σχήμα. Και γι' αυτό το λόγο σκοπεύει τις επόμενες ημέρες να συναντηθεί με τον Υπουργό Ανάπτυξης Κωστή Χατζηδάκη, ώστε να συζητήσουν το ζήτημα των ΕΟΣ, αλλά και ποιες είναι οι προθέσεις της κυβέρνησης. Διακαείς πόθος όλων των περιφερειών, προχθές που είχαμε μια συνάντηση με τους περιφερειάρχες, όλοι ζητήσαν να παράσχουν την τεχνογνωσία και την εμπειρία για να διεκδικήσουν το παρόμοιο αίτημα. Εάν η θεσμική κοινωνία διαφοροποιήσει άποψη, τότε εγώ ναι, θα πω ότι η κοινωνία δεν το θέλει. Έτσι, δεν μπορώ εγώ να υπομισθώ μια τεράστια ευθύνη που κανείς δεν μπορεί να προδικάσει το αποτέλεσμα. Ξεκινάμε όμως από ένα δεδομένο, ναι, και είπα ότι ναι, όπως λέτε και εσείς τώρα, έχει διαφοροποιηθεί το πολιτικό σχήμα. Παραμένει η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης ως εθνική επιλογή. Εγώ θα προσπαθήσω την εβδομάδα, το πολύ τη μεθεπόμενη, ναι, να προκαλέσω μια συνάντηση του κυρίου Χατζηδάκη, όπου, ναι, καταθέσουμε λοιπόν όλο το φάκελο με την πρότασή μας και μια σειρά από άλλα θέματα της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης.